Αυτή μου απευθύνεται συχνά πυκνά τελευταία είναι με ποιο κόμμα κατεβαίνεις. Μα εδώ μιλάμε για αυτοδιοίκηση. Θα πρέπει να καταλάβουν οι πολίτες ότι η μοίρα του τόπου θα πρέπει να είναι στα χέρια τους. Και να πω και κάτι ακόμη, ότι τα κόμματα έχουν πεδίο δόξης λαμπρό όσον αφορά την κεντρική πολιτική σκηνή. Εκεί πραγματικά συγκρούονται κόμματα, ιστορικά, ισχυρά, τα οποία καταθέτουν συγκεκριμένες προτάσεις, συγκροτημένες απόψεις, και εκεί ο λαός έχει την ευκαιρία να στείλει στην κυβέρνηση ένα συγκεκριμένο κόμμα της προτίμησής του. Η αυτοδιοίκηση είναι τελείως διαφορετικό πράγμα και αυτό θα πρέπει να γίνει σαφές στη σκέψη και στην αντίληψη των ανθρώπων. Τα κόμματα υποδεικνύουν κάποιους ανθρώπους και καλούνται στη συνέχεια οι ψηφοφόροι, οι οπαδοί, οι φίλοι των κομμάτων, θέλοντας και μη να στηρίξουν συγκεκριμένες επιλογές του κόμματος. Να αναπτύσσεται μια πελατειακή σχέση και σε σχέση με την κεντρική εξουσία και συγκεκριμένους δήμους ή δημάρχους που είναι βέβαια φίλοι στο κυβερνών κόμμα. Αυτό είναι μια στρεβλή ανάπτυξη. Θα πρέπει λοιπόν να απεγκλωβιστούμε όλοι, το πολιτικό σύστημα γενικότερα, αλλά και οι πολίτες, και να βλέπουμε την αυτοδιοίκηση αυτόνομα. Να αναδεικνύουμε τους ικανότερους για την τοπική αυτοδιοίκηση, οι οποίοι θα αναλάβουν τις τύχες του τόπου στα χέρια και θα δώσουν λύσεις σε συγκεκριμένα προβλήματα.